Γεια σας. Είμαστε μαθητές της Β' Λυκείου του Κολεγίου του Αγίου Σπυρίδωνα. Εμείς, οι οικογένειές μας και το κολέγιό μας πιστεύουμε στην Ελλάδα και την υποστηρίζουμε ως άτομα, ως οικογένειες και ως οργανισμός. Πρώτα-πρώτα, πιστεύουμε στην αξία της ελληνικής γλώσσας και την υποστηρίζουμε με τη συμμετοχή μας στις ελληνικές τάξεις του κολεγίου που ιδρύθηκε για την προώθηση της γλώσσας μας στην Αυστραλία, κολεγίου που επέλεξαν οι γονείς μας για την πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευσή μας. Από τους Έλληνες και ο δεύτερος από τους Τρώες. Τη μία νικούν οι Έλληνες και την άλλη. Πιστεύουμε στην Ορθοδοξία και υποστηρίζουμε τη θρησκεία μας, μαθαίνοντας όχι μόνο από την οικογένειά μας, αλλά και από το σχολείο μας και τηρώντας τα ήθη και έθιμά μας. Μαθητές του δημοτικού μας που βάφουν αυγά και φτιάχνουν κουλούρια για το Πάσχα. Μαθητές του γυμνασίου που στολίζουν λαμπάδες για το Πάσχα. Μαθητές της πρώτη και δευτέρα λυκείου που ψάλουν τα εγκόμια και κρατούν τον επιτάφιο. Αγιασμός στο σχολείο μας. Μαθητές της τρίτης λυκείου που μελετούν τα ήθη και έθιμά μας μέσα από ενότητες που παρήγαν οι καθηγητές του σχολείου μας. Και δημοτικό και γυμνάσιο εκκλησιάζονται σε τακτά χρονικά διαστήματα και μεταλαμβάνουν. Μαθαίνουμε την ελληνική ιστορία και σεβόμαστε τη θυσία των προγόνων μας για μια Ελλάδα ελεύθερη και δημοκρατική. Συμμετέχουμε στις απαγγελίες ποιημάτων για τις εθνικές μας γιορτές, παίρνουμε μέρος στις παρελάσεις για τον ίδιο σκοπό. Κάνουμε τις δικές μας εργασίες με θέμα τα ιστορικά μας γεγονότα. Στο σχολείο μαθαίνουμε ότι η Ελλάδα σημαίνει ανθρωπισμός και εμείς προωθούμε και υποστηρίζουμε τις ανθρωπιστικές αξίες με την έμπρακτη συμμετοχή μας. Σε ράνους όπως για την πρόληψη και την καταπολέμηση του καρκίνου, συγκεντρώνοντας τρόφιμα για το Ελληνικό Κέντρο Προνοίας, σερβίροντας τους αναξιοπαθούντες της παροικίας μας μια φορά την εβδομάδα στα γεύματα που προσφέρονται στην αίθουσα του Ιερού Ναού των Αγίων Κωνσταντίνου και Ελένης, ετοιμάζοντας ευχετήριες κάρτες για τους ηλικιωμένους των γυροκομείων, το γυροκομείο μας και επισκεπτόμενοι αυτούς κάθε Πάσχα και Χριστούγεννα. Κάτι άλλο που μαθαίνουμε είναι ότι η Ελλάδα σημαίνει αθλητισμός, τέχνη και πολιτισμός και εμείς υποστηρίζουμε όλα αυτά, συμμετέχοντας έμπρακτα και δακρυνόμενοι σε αυτά. Αθλητικοί μας αγώνες, κολυμβητικοί μας αγώνες, έκθεση ζωγραφικής και θεατρικές παραστάσεις. Πιστεύουμε και υποστηρίζουμε την Ελλάδα συμμετέχοντας στο ταξίδι προσκύνημα στην Ελλάδα που έχει θεσπίσει το σχολείο μας για τους μαθητές της δεύτερης και τρίτη λυκείου. Έμβλημα του σχολείου μας είναι το αρχαίο ελληνικό ρητό «Εν αριστεύειν», το οποίο υποστηρίζουμε με την πρόοδό μας σε όλους τους τομείς. Σας ευχαριστήσουμε.